Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο καθηγητή. Και επειδή βέβαια δεν υπάρχουν δάσκαλοι χωρίς μαθητές, θα υποδεχτούμε τα παιδιά μας. Μαθητές των σχολείων Δισκό, υπό την καθοδήγηση των συναδέλφων εκπαιδευτικών Βασιλικής Καλύβα και Ιωάννη Παλίδη, θα μας ταξιδέψουν με πρόγραμμα που ετοίμασαν ειδικά για τη σημερινή γιορτή. Ας χειροκροτήσουμε. Κάνε μαϊδόνι, Θεέ μου, πάρε μου όλες τις λέξεις και άφησέ μου τη φωτιά, τη λαχτάρα, το πάθος, την αγάπη. Να τραγουδώ έτσι απλά και αδιάκοπτα να ρέω τη ζωή, την ελπίδα, τη λάμψη του ήλιου, του ηλιογέρματος του γαρουφαλένιου, ψυχάλισμα στα όρη, τη χαρά, τα χρώματα να ρέω του ουράνιου τόξου και τη βροχούλα της αστροφυγιάς. Ω, τι καλά που είναι σε αυτόν τον κόσμο. Thank you.
πίσω από κάπου τη λύπη μου. Σε καιρούς όπου όλα, πρόσωπα, αισθήματα, ιδέες, ήταν ρευστά. Χρειαζόμουν μια πέτρα στερεή να κουμπώ το χαρτί μου. Μην αποσύρεις την πέτρα σου, Κύριε, και μείνουν τα χέρια μου στο κενό. Έχω ακόμη να γράψω. Ένας ασκητής, όταν ύστερα από χρόνια άγριας υπεράνθρωπης άσκησης πέθανε, έφτασε στον ουρανό, χτύπησε την πόρτα του Θεού και εκείνος από μέσα τον ρώτησε «Ποιος είσαι?» «Εγώ», απάντησε ο ασκητής, και ο Θεός τον έστειλε πάλι πίσω στη γη να ασκητεύσει κι άλλο. Περισσότερα χρόνια, σκληρότερη άσκηση, πεθαίνει πάλι κάποτε. Ανεβαίνει, χτυπά την πόρτα του παραδείσου. «Ποιος είσαι?» ξαναρωτά ο Θεός. «Εγώ»,
Απαντά πάλι. Ξανά πίσω. Και άλλα χρόνια και άλλοι αγώνες, νέος θάνατος, χτυπά την πόρτα. Εγώ, πίσω. Μόνο όταν έπειτα από φοβερό αγώνα και μαρτύριο, ο νεκρός ασκητής απάντησε στην ερώτηση «Ποιος είσαι του Θεού?» «Εσύ, Κύριε, εσύ», άνοιξε η θύρα του παραδείσου.
και στη Δύση, Κύριε, δεν θα είχα τίποτα για να ζήσω. Όμως, δεν ξοδεύω τον ήλιο σου άδικα. Δεν πετώ ούτε ψίχουλο από ό,τι μου δίνες, γιατί σκέφτομαι την ερημιά και τις κατεβασιές του χειμώνα. Γιατί θα έρθει το βράδυ μου, γιατί φτάνει όπου να είναι το βράδυ μου, Κύριε, και πρέπει να έχω κάνει πριν φύγω την καλύβα μου κλεισιά για τους τσοπάνιδες της αγάπης. Υποστηρίζεται πως από όλες τις τέχνες η μουσική είναι η πιο προχωρημένη σε πνευματικότητα τέχνη, η πιο υπερβατική και διαισθητική. Πως από όλες τις αισθήσεις μας, όταν πεθαίνουμε, η ακοή μας εγκαταλείπει τελευταία. Κυκλοφορούσε κάποτε ένας αρχαίος θρύλος για δύο αντίπαλες χώρες, που σήμερα δεν υπάρχουν πια και έφταναν κάθε τόσο σε εμπόλεμο αναβρασμό. Για δύο μεγάλες πατρίδες, εχθρικές, που τις χώριζε ένας πλατής ποταμός σαν σύνορο. Κάθε φορά που τα αίματα άναβαν, που οι ηγεμόνες και οι στρατηγοί έβρισκαν αφορμές και παράσερναν με μεγάλα λόγια και ψεύτικες προφάσεις τον λαό να αγριεύσει και να ξεκινήσει πόλεμο με τους απέναντι, συνέβαινε κάτι μυστήριο. Την προπαραμονή της μάχης, εκεί, λίγο πριν από το ξημέρωμα, ακουγόταν ένα τραγούδι ολόκοσμο. Πάνω σε μια πλατιά σχεδία,
Έπλεαν στον ποταμό σκιές που τραγουδούσαν. Δεν διακρίνονταν τα πρόσωπα. Ήταν η ώρα που η καταχνιά ανέβαινε πυκνή από τα νερά και τύλιγε τις μορφές τους. Ήταν όμως ένα τραγούδι απερίγραπτο. Ένα θαυμάσιο, αργόσυπτο τραγούδι, μαγικό, σπαρακτικό, πρωτάκουστο ακόμη και σε αυτούς που το είχαν κάποτε ξαναακούσει. Μεταμόρφωνε τις συνειδήσεις, τα μυαλά, όλα άλλαζαν. Λες και μεθούσαν ή ξυπνούσαν σε άλλη πραγματικότητα οι έτοιμοι για επίθεση πολεμιστές, ο λαός, οι αλαζονικοί ηγεμόνες. Όσο η σχεδία με τους τραγουδιστές του ποταμού έπλεε και το τραγούδι απλωνόταν στις όχθες και ακόμη πιο μέσα στη γη, όλοι για λίγο πέτρωναν, έμεναν ακίνητοι κι ύστερα έπαιρναν βαθιά αναπνοή, σαν να ξαναζωντάνευαν. Παρατούσαν αδιάφοροι τα όπλα κατά γης, έβγαζαν τις στολές τους, τα κράνη και τα καπέλα τους και άρχιζαν να κάνουν διάφορα περίεργα πράγματα. Άλλοι έτρεχαν να πάρουν μολύβι και χαρτί για να γράψουν ποίημα, να περιγράψουν τη μελωδία που άκουγαν ή ό,τι άλλο τους θύμιζε εκείνη η μελωδία. Κανένας δεν είχε όρεξη για πόλεμο. Η μνήμη τους τον είχε διαγράψει. Ακόμη και οι ηγεμόνες και οι πιο σκληροί στρατηγοί ένιωθαν ξαφνικά μια κούραση. Κάθονταν κάπου, μέχρι και κατάχαμα, σαν ξεφεωμένοι από κάτι που τους νίκησε, προτού ακόμη πολεμήσουν. Ξημέρωνε. Οι σκιές προχωρούσαν τραγουδώντας πάνω στα νερά, αλλά κανένας δεν μπορούσε να δει πρόσωπα. Κανένας δεν θα μπορούσε μετά να επαναλάβει το τραγούδι. Υπέθεταν πως οι τραγουδιστές του ποταμού ήταν άγιοι, οι άγγελοι που ήθελαν να τους αποτρέψουν από άλλον έναν μάτο σκοτωμό. Αυτή είναι η δύναμη της μουσικής. Εξυψώνει τον άνθρωπο. Η ομορφιά της τον αποσβολώνει. Μεγάλο δέντρο στεναρμός, μεγάλη τη σκιά.
Παιδιά, πάντοτε εδώ έχω μεγάλη χαρά να μαζευόμαστε σε αυτή την αίθουσα. Και αν μας δίνει τη δυνατότητα να παίζουμε μουσική, να διαβάζουμε ποίηση. Σε αυτές τις περιπτώσεις η χαρά του γεώνει. Αντιγράφω εδώ ένα κείμενο ενός φίλου, του συναδέλφου που βγάζει φωτογραφίες εδώ του Θανάση του Μουστάκη. Τελικά, γιατί οι τρεις ιεράρχες αποτελούν πρότυπα για τον δάσκαλο, αν και δεν ήταν δάσκαλοι με τη στενή έννοια. Με τον ίδιο τρόπο που παρουσιάζεται αυτή η σχέση ανάμεσά μας, παιδιά, ανάμεσά σε εσάς και στο δασκάλο σας. Ο δάσκαλος απέναντι στο μαθητή. Αυτό που ορίζει τη σχέση μας, είτε στη συναυλία, είτε στην πρόβα, είτε στο μάθημα στο σχολείο, είναι η αγάπη. Έτσι απλά και ο σεβασμός. Τίποτε λιγότερο, αλλά ίσως πολλά περισσότερο από όσο φανερώνουν αυτές οι φτωχές λέξεις. Κυρίες και κύριοι, δεν θα διαβάσω τα ονόματα των παιδιών. Μπροστά σας έχετε 33 παιδιά προερχόμενα από το γυμνάσιο και τις λυκειακές τάξεις Ζυπαρίου, 9 παιδιά από το γυμνάσιο και το ΓΕΛ Αντιμάχειας, 1 από το δεύτερο ΓΕΛ, 1 από το δεύτερο γυμνάσιο. Αυτά τα παιδιά απαρτίζουν ένα σχήμα που φτιάξαμε τα συνεργαζόμενα σχολεία, τη λεγόμενη Εστουδιαντίνα της Κροατικής Ενδοχώρας. 3 παιδιά εδώ αριστερά μου. Αυτά που απέδωσαν τα ποιητικά κείμενα προέρχονται από το πρώτο γυμνάσιο με την ευθύνη της συναδέλφου κυρίας Καλύβα. Σεβασμιότατε, πιστοί στο κάλεσμά σας, στη μνήμη των Αγίων και προστατών μας, προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι σαν μουσική και λογοτεχνική αρθροκλασία. Αυτά τα 50 παιδιά, η κυρία Καλύβα από το πρώτο γυμνάσιο, η αφεντιά μου από το γυμνάσιο Αντιμάχειας και το γυμνάσιο Ζυπαρίου, των οποίων οι διευθυντές και οι σύλλογοι εκπαιδευτικών αγκάλιασαν τούτη την εκδήλωση, είναι εδώ παρόντες και παρούσες. Τραγουδήσαμε 5 τραγούδια και διαβάσαμε ισόποσα κείμενα ποίηματα, θέλοντας να τονίσουμε το στοιχείο της ευχαριστίας. Της ευχαριστίας, κυρίες και κύριοι, όπως την εννοούμε στο λειτουργικό χώρο της Εκκλησίας μας. Μέσα όμως από τη θύρα στην κοσμική μουσική και την ποίηση. Είμαστε πεπισμένοι ότι κάθε τι στη ζωή μας πρέπει να εκκλησιοποιείται και να εκκλησιοποιεί. Έτσι ξεκινήσαμε με μια θρακιώτικη λαϊκή παραδοσιακή εκδοχή της παραβολής του Πλουσίου και του Λαζάρου, τι καλά του λέει τα ειδώνει. Κατόπιν, εγώ δεν είμαι ποιητής, του Νίκο Παπάζογλου, για τον Ιούδα, για τη μετάνοιά του, για το πόσο του μοιάζουμε συχνά. Στη μέση, εμπνευστήκαμε από ένα πανηγυρτζίδικο, έντεχνο, παραδοσιακό τροποτραγούδι των Διονύση Σαββόπουλου και Θανάση Παπακοσταντίνου, σε ρυθμό μεικτό, άλλοτε καλαματιανό και άλλοτε καρσιτανά, που μιλάει για το κάλεσμα στη Βασιλεία των Ουρανών. Κλείσαμε με 2 τραγούδια του Αλκίνου Ιωαννίδη από τις περιπέτειες ενός προσκυνήτη. Διότι κάθε Κυριακή γεννιέμαι από την αρχή και αισθάνομαι, διότι ό,τι και αν συμβαίνει, το όνειρο του Άδη είναι ο ουρανός, για να ανοίξει το δέντρο κάθε στεναγμού τα κλαδιά του και να γίνει το δέντρο αυτό γιορτή, να φτερουγήσει μέρα. Ο Νικηφόρος του Ρετάκος και η Μάρο Βαμβουνάκη, με κείμενα που απέδωσαν τα παιδιά του πρώτου γυμνασίου, στο ίδιο μήκος κύματος, μας έδωσαν την ευκαιρία να κατρακυλήσουμε στο μέσα μας κόσμο, αναζητώντας δύναμη από την πίστη και την προσευχή. Αυτό το καταπληκτικό μυστήριο της προσωπικής σχέσης ενός εκάστου εξ ημών με το Θεό. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω τους δασκάλους μουσικής του νησιού μας που φροντίζουν για τη μουσική παιδεία αυτών των παιδιών, ειδικά της ορχήστρας. Τούτη την ημέρα δεν εορτάζουν μόνο οι δάσκαλοι του δημοσίου, αλλά και όσοι δραστηριοποιούνται σε ιδιωτικούς χώρους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ ονομαστικά στον Λεβέντη που κάθεται στα πλήκτρα, είναι ο Μανώλης Χαρμαντάς, δεν είναι μαθητής. Δεν είναι μαθητής μας, είναι απόφυτος. Μας γνώρισε από άλλες δουλειές μας, ήρθε αυτοφούλος να ενταχθεί στην ομάδα μας ως απλός οργανοπαίκτης. Είναι πολύ καλός μουσικός, θα γίνει ακόμη καλύτερος. Ανέλαβε τις ενορχιστρώσεις των κομματιών που ακούσατε, έκανε πολλές πρόβες και αγκάλιασε ζεστόκαρδα όλη την παρέα της Εστουδιαντίνας μας. Βέβαια, χειροκροτήσατε μόνο το Μανώλη, ένα ζεστό χειροκρότημα σε όλους. Σεβασμιότατα, οι διευθύνσεις και οι σύλλογοι εκπαιδευτικών των γυμνασίων Αντιμαχίας, Ζυπαρίου, καθώς και του πρώτου γυμνασίου, η κυρία Καλύβα και εγώ σας ευχαριστούμε για την τιμή και την εμπιστοσύνη σας. Κυρίες και κύριοι, φτάνοντας στο τέλος της σημερινής εκδήλωσης και πριν καλέσουμε το σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κόκκινη Σύρου κύριο Ναθαναήλ να ανέλθει στο βήμα,
Θα θέλουμε να θυμίσουμε να πάρετε κατά την έξοδό σας το ενθύμημα που ετοίμασε η Ιερά Μητρόπολης για τους εκπαιδευτικούς και όχι για τους συνοδούς ή τα παιδιά. Σεβασμιότατε, σας περιμένουμε. Αδελφοί μου συμπρεσβύτεροι, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κύριε Έπαρχε, κύριε Ταξίαρχε, που θα έχουν γράψει τα διάφορα, κύριε Διευθυντά της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, κύριε Πρόεδρε της Σχολικών Επιτροπών, αγαπητοί εκπρόσωποι των λοιπόν ομάδων της Δημοτικής Αρχής, έτσι κι αλλιώς Δημοτική Αρχή Νεμία. Κύριε Δημητρακόπουλε, αγαπητέ μας κύριε καθηγητά, κύριε Πιτσινέλη, φίλοι διευθυντές των σχολείων και διευθύντριες των λυκείων, των γυμνασίων και των δημοτικών, αγαπητοί εκπαιδευτικοί και αγαπημένα μας παιδιά, φίλοι γονείς και κοινωνίες. Ο κύριος Παπαλίδης με τη συνεργάτητά του την κυρία Καλύβα μας έδωσαν τη δυνατότητα να δούμε τι γίνεται εκτός από τα μαθήματα στα σχολεία του νησιού μας. Και αυτή τη δυνατότητα μας τη δίνουν κάθε φορά, σε κάθε γιορτή και άλλοι δάσκαλοι που μας παρουσιάζουν τι γίνεται και στα δημοτικά. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη περηφάνεια που μπορεί να αισθανθεί κάποιος ο οποίος έχει στους ασθενητούς του ώμους την ευθύνη για την πίστη. Έλεγα στον κύριο Δημητρακόπουλο, τον καθηγητή μας από το Πανεπιστήμιο, το πρωί, μετά το τέλος της Θείας Λειτουργίας, ότι κοιτώντας την πρώτη φορά που ήρθα στο Μητροπολιτικό Ναό, στην πλάτη του αρχιερατικού θρόνου, να βρίσκεται το προσκυνητάρι των τριών ιεραρχών, αρχικά θεώρησα ότι δεν ήταν σωστό να έχει ο αρχιερέας στην πλάτη του το προσκυνητάρι των τριών ιεραρχών. Αλλά βλέποντας το αργότερα και προσπαθώντας να εξηγήσω το λόγο για τον οποίο το προσκυνητάρι μπήκε εκεί, θεώρησα και αυτή είναι η εξήγηση που δίνω, πως μπήκε στην πλάτη του αρχιερατικού θρόνου, όπου είναι η εικόνα του Αρχιερέως Χριστού, το προσκυνητάρι αυτό με την εικόνα των τριών ιεραρχών, γιατί αυτή είναι η βάση του αρχιερατικού θρόνου. Οι τρεις ιεράρχες, η παιδεία, η πίστη, ο πολιτισμός, η πορεία του γένους. Αυτά τα παιδιά, κύριε Δήμαρχε, και τα άλλα παιδιά που υπάρχουν στο Δήμο της Κόδου, αλλά και τα άλλα παιδιά που υπάρχουν στο Δήμο της Νησίου, είναι ο πλούτος μας. Δεν είναι μόνο το μέλλον μας, είναι και ο πλούτος του παρόντος
και του μέλλοντος. Γι' αυτό χαίρομαι κάθε φορά που προσπαθείτε και εσείς και ο κύριος Έπαρχος και ο κύριος Βουλευτής βέβαια, για να μην υπάρξει δυσκολία στην πορεία της παιδείας μας και να μην δυσκολεύονται οι καθηγητές μας. Χαίρομαι που σήμερα είσαι εδώ μαζί μας, σοφρολογιότατε ημάμι. Και χαίρομαι γιατί αυτή είναι η πίστη μας και ο πολιτισμός μας απέναντι στη βαρβαρότητα, γιατί ό,τι δεν έχει σχέση με τον πολιτισμό είναι βαρβαρότητα. Θέλω να μην σας κουράσω και να καταθέσω τις ευχές, τις ευλογίες του Παναγιωτάτου Οικουμενικού μας Πατριάρχου κ. Βαρθολομαίου προς όλη την εκπαιδευτική κοινότητα, τους καθηγητές, τους δασκάλους, τους μαθητές, τους γονείς και τους κηδεμόνες και σε όλους που εμπλέκονται. Αλλά θέλω και να καταθέσω την δική μου ευγνωμοσύνη για αυτό που κάνετε οι δάσκαλοι και οι καθηγητές. Θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί ξέρω ότι πολλές φορές υπερβαίνετε τους εαυτούς σας. Βρίσκεστε με μισθούς που δεν μπορούν να καλύψουν τις απαραίτητες ανάγκες σας. Πολλές φορές πολύ μακριά από τον τόπο σας. Πολλές φορές διαλύοντας την οικογένειά σας, διαιρώντας την στα δύο ή σε περισσότερα κομμάτια. Αλλά που δεν χάνετε το θάρρος και το κουράγιο να αποδώσετε αυτό που απαιτεί η παιδεία. Εξάλλου πρέπει να γνωρίσουμε πολύ καλά πως αυτό που μπορεί να συμβεί είναι αυτό που μπορεί να δώσει η πίστη στον άνθρωπο να βγάλει από μέσα αυτό το πλεόνασμα. Και έχω τη βεβαιότητα ότι εσείς εκπαιδευτικοί βγάζετε από μέσα σας πολύ περισσότερο πλεόνασμα από τον καθέναν μας. Θέλω να σας παρακαλέσω να μην ακούτε μερικές φορές τις φωνές μας των υπολείπων που μπορεί να εκφράσουν και μία κακία για το έργο σας, να το απαξιώσουν. Σας έχουμε εμπιστοσύνη. Έχουμε εμπιστοσύνη στο έργο που επιτελείτε, γιατί το βλέπουμε στα χαμόγελα των παιδιών μας. Ευχαριστεί λοιπόν ο Επίσκοπος, εκπροσωπώντας, θέλω να πιστεύω όλους, το έργο που κάνετε οι εκπαιδευτικοί και σας παρακαλεί να μην υποστείλετε τη σημαία του αγώνα και να βγάζετε από την ψυχή σας αυτό το περίσσευμα και να το μεταλαμπαδεύετε συνεχώς. Αυτό που είδαμε, πατέρες και αδελφοί μου, σήμερα, ένα μικρό δείγμα, και τα άλλα δείγματα που βλέπουμε κάθε φορά σε συναυλίες, σε γιορτές, σχολικές, σε παρουσιάσεις, στα Ιπποκράτεια που οργανώνει ο Δήμος μας, είναι αποτέλεσμα πολύ σκληρής δουλειάς και των μαθητών, αλλά κυρίως των εκπαιδευτικών και των οικογενειών τους που κρύβονται πίσω. Αισθάνομαι πολύ περήφανος μπροστά σε αυτό που γίνεται από την εκπαιδευτική κοινότητα και αισθάνομαι επίσης βαθύτερα υποχρεωμένος και προσπαθώ να κάνω ό,τι γίνεται, αν μπορέσω μερικές φορές, να είμαι χρήσιμος. Και αισθάνομαι πάντα, θέλω να ξέρουν οι εκπαιδευτικοί και εγώ μαθητής, γιατί αν κάποιος πετάξει από πάνω του την ιδιότητα αυτή του μαθητή, είναι σαν νεκρός. Και εγώ δεν θέλω να είμαι νεκρός, όρθιος. Σας ευχαριστώ πολύ όλους.